πάμε. Πάνε και τσόπου δεν αγώνα. Μπράβο ρε. Μπράβο. Πάτα. Μπράβο. Αυτό. Στο κοντινό. Άσε και τώρα. Πάμε, κέριλο. Γερά. Κέριλο. Μπράβο. Πάτα. Άσεψε τα. Αριστερά με ξυπηρέει, γρήγορα, δυνατό. Μπράβο. Και αριστερό λέω, γρήγορα. Πάμε μέσα. Σήκω στα χέρια σου, Γιώργο. Κέριλο. Πετάς έτσι. Μπράβο. Πήγε τώρα. Μπες. Κλείστα χέρια. Όχι. Πάμε, Κέριλο, εσύ, πρώτο. Μπράβο. Σήκω, κλείστα χέρια. Τι πάει εκεί. Δεν του περάσει όμως εύκολα χτύπημα τα παιδιά, να τα περάσει. Γιώργο, Κέριλο. πάμε, το ίδιο. Μπράβο ρε. Πάλι. Δικλώτα αριστερό και λέω. Μπράβο ρε. Τέλος του γύρου.